Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Δεύτερο βιντεάκι για το Realme 16 Pro Plus. Μετά το προηγούμενο που κάναμε που ήταν το απλό unboxing του και είπαμε συγκεντρωτικά τα specs, πάμε όμως τώρα να δούμε πιο αναλυτικά τα υπέρ του, τα τυχόν 2-3 που θα πούμε κατά του και τι μας άρεσε και τι όχι στο συγκεκριμένο τηλέφωνο. Επειδή όμως το είχα μόνο 2-3 μέρες στην κατοχή μου, πρέπει να το παραδώσουμε στον ιδιοκτήτη του. Δεν του έκανα full αναλυτικό τεστ ή τέλος πάντων όσο θα ήθελα να δοκιμάσω. Πιστεύω όμως ότι έχω καλύψει το 80 με 90% όλων των υποπεριπτώσεων του συγκεκριμένου κινητού. Και πάμε στο πρώτο που πραγματικά θα εντυπωσιάσει κάποιον που έχει το συγκεκριμένο τηλέφωνο, και αυτό είναι η μπαταρία του. Θα πάω εδώ στο λειτουργικό που έχει ειδικός έξω για την μπαταρία. Το ξέρω και από το δικό μου που έχει ένα αντίστοιχο λειτουργικό. Να πω εδώ πέρα, όσοι έχετε κινητό Realme, OnePlus ή Oppo, ξέρετε πόσο καλό και πόσο γρήγορο και άνετο είναι να κινηθείς μέσα στα function και σε όλες τις δυνατότητες του λειτουργικού. Υπάρχει λοιπόν ειδικός action για το battery. Βλέπετε ότι ήδη έχω ενεργοποιήσει το GT Mode, που σημαίνει ότι του δίνει το κάτι παραπάνω σε θέμα επιζωδώσεων, παρόλο που σου λέει ότι αυτό θα οδηγήσει σε πιο γρήγορη κατανάλωση μπαταρίας. Παρόλα αυτά, εδώ στο κάτω μέρος, πρέπει να φαίνεται στην κάμερα, λέει σε χρήση από τότε που φορτίστηκε πλήρως το κινητό, δηλαδή μόλις το έβγαλα από το κουτί του και κάναμε την πρώτη πλήρη φορτίση, δεν έχω κάνει άλλη από τότε, 2 μέρες και 19 ώρες. Δηλαδή σε 5 ώρες θα κλείσουμε 3-24 ώρα. Και η μπαταρία είναι στο 66%. Αν αυτό δεν είναι εντυπωσιακό, πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι. Η μπαταρία είναι πραγματικά τελείωτη. Τώρα θα μου πει κάποιος, ναι, δεν έκανα πλήρη καθημερινή χρήση, δεν έβαλα social media, δεν έβαλα YouTube, δεν είναι πράγματα που με ενδιαφέρουν. Ωστόσο, όπως θα δείτε και εδώ, έχω κατεβάσει και τα benchmarks, Greek Bench και το 3D Mark, θα τα δούμε στην πορεία. Και του έκανα και τα πολύ εξαντλητικά stress test. Πραγματικά δηλαδή το κινητό το έφυσα στα όρια του. Αν δηλαδή υπήρχε κάτι που μπορεί πραγματικά να εξαντλήσει την μπαταρία, είναι αυτά τα τεστ. Και παρόλα αυτά, τραβήξα και βιντεάκια, φωτογραφίες κτλ. Παρόλα αυτά, μετά από 2,5 μέρες λειτουργία, εντάξει, είπαμε όχι με full λειτουργία, το είχα μόνο για τους σκοπούς του τεστ, η μπαταρία ακόμα δεν έχει φτάσει στο 50%. Αν αυτό δεν είναι εντυπωσιακό, δεν μπορώ να καταλάβω τι άλλο είναι. Τέλος πάντων, επίσης πολύ γρήγορο, δεν χρειάζεται να το δοκιμάσω, το ξέρω όμως, είναι πολύ γρήγορο, 80% φόρτιση όταν θα χρειαστούμε να τη φορτίσουμε, που σημαίνει από 0 σε 100% σε λιγότερα από μία ώρα. Άρα ούτε από εκεί έχουμε θέμα. Θα σηκωθούμε το πρωί, μετά από την 3η-4η μέρα υποθέτω, θα έχουμε ξεχάσει να το φορτίσουμε. Μέχρι να ετοιμαστούμε να σενιαριστούμε, το κινητό θα είναι φορτισμένο. Δεν έχουμε τέτοιο θέμα. Το επόμενο λοιπόν που δοκίμασα, φυσικά και ο λόγος για το συγκεκριμένο κινητό, είναι οι κάμερες. Στις κάμερες λοιπόν προσπάθησα να τραβήξω κάποια δείγματα. Κάποια είναι αρκετά εντυπωσιακά, κάποια όχι ίσως τόσο όσο θα περίμενα, αλλά μιλάμε πάντα για ένα mid-range κινητό. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Μία από τις μέρες που το έχω στην κατοχή μου, είχα πάει σε ένα γήπεδο μπάσκετ. Εδώ είμαι λοιπόν στο γκαράζ του γήπεδου και βλέπετε πρώτη φωτογραφία, πολύ συνεφιασμένος να πούμε ο ουρανός, βλέπετε. Ίσως να σας βάλω και σε full screen εδώ πέρα, να μην τις δείχνω από το κινητό για να τις καταλάβετε ακόμα καλύτερα. Με τον απλό το φακό το επί 1 λοιπόν, με τον κύριο φακό. Εδώ πάμε στο επί 2, κοιτώντας τώρα προς το στάδιο, επί 3,5, που ακόμα οι λεπτομέρειες βλέπετε φαίνονται πάρα πολύ καλά. Και προσέξτε, η φωτογραφία δεν έχουμε ηλιοφάνεια, είναι πάρα πολύ συνεφιασμένος ο καιρός. Εδώ έχουμε πάει επί 7, που είναι ένα crop ουσιαστικά του επί 3,5, άρα και εδώ δεν χάνουμε λεπτομέρεια. Και εδώ πάμε στο επί 10, που βλέπετε ότι παρόλο που έχουμε μπει στο digital το zoom, αλλά είναι πολύ μικρό και λίγο το digital, ακόμα διατηρούμε πάρα πολλές λεπτομέρειες από το συγκεκριμένο γήπεδο. Και βλέπετε, ξαναγυρνώ στην πρώτη φωτογραφία, πόσο μακριά βρισκόμαστε και πόσο κοντά μπορούμε να φέρουμε λεπτομέρειες, ξαναβλέποντας αυτή εδώ τη φωτογραφία. Τώρα εδώ έχουμε κάποια πλάνα που τράβηξα στον γκαράζ εκεί του γηπέδου.
βλέπετε εδώ το πλάνο με την κανονική την κάμερα και βλέπετε εδώ με το 3,5 zoom πόσο μπορεί κοντά μπορείς να φέρεις το φυτό, το θάμνο κτλ. Αυτό μας κάνει εντύπωση είναι η πιστότητα των χρωμάτων. Βλέπετε έχουμε ένα 3,5 zoom που σημαίνει δεν χρειάζεται να πλησιάσω το αντικείμενο που θέλω να τραβήξω. Παρόλα αυτά έχω πολύ καλό φακό, 50, τραβάει με πολύ ωραία και πιστότητα τα χρώματα χωρίς να κάνει αυτό που λέμε oversaturation, να δείχνει το πράσινο πολύ περισσότερο πράσινο από ό,τι είναι. Και εδώ πλέον ήμουν εντός του γηπέδου. Εδώ βλέπετε λοιπόν με το απλό φακό, το επί 1 ας πούμε, τον απλό φακό, επί 2 που ουσιαστικά και εδώ είναι ένα crop του βασικού φακού, πάντα διατοραζούν λεπτομέρειες. Πάμε στο επί 3,5 το zoom, επί 7 το zoom που πάλι είναι ένα crop του 3,5, άρα η λεπτομέρεια ακόμα παραμένει. Επί 10 βλέπετε εδώ, ενώ είμαι τόσο πολύ μακριά στην κερκίδα, αρχίζω και βλέπω καθαρά τη γραμματεία του αγώνα στο επί 10 και βλέπω και πρόσωπα ακόμα, είναι διακριτά ποια είναι τα πρόσωπα, οι διαιτητές, η γραμματεία κτλ. Και κάνω και μια δοκιμή, προσπάθησα να κάνω το 200 το zoom, πραγματικά δεν γίνεται κρατώντας το κινητό στο χέρι, πρέπει να το βάλεις σε τρίποδο, είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Εδώ λοιπόν που βλέπετε το μπουκαλάκι νερό και το πολύμπριζο πάνω στη γραμματεία, εντάξει μόνο η μάρκα δεν φαίνεται από το μπουκαλάκι, είμαι στο zoom επί 60. Ναι, προφανώς αν έδειχνα πρόσωπο, δεν ήθελα εδώ να δείξω πρόσωπο, αν έδειχνα πρόσωπο δεν θα φαίνονταν τόσο καθαρό, τόσο μακριά, αλλά βλέπετε κάτι στο περίπου μπορεί να το καταλάβεις. Φανταστείτε λοιπόν να τραβήξω ένα κτίριο, ένα τοπίο, θα έχω μία άποψη για το τι κοιτάμε συγκεκριμένα. Και πάμε τώρα φεύγοντας από το γήπεδο, ξανά πολύ πιο συνεφιασμένος ο καιρός και λέω, επειδή από πίσω είναι η πεντέλη, λέω να τραβήξω και ένα πλάνο πάλι χρησιμοποιώντας τα zoom να δούμε πόσο καλό φαίνεται το τοπίο, με ενεργοποιημένο και το landscape το mode, επί 1 λοιπόν ο φακός, επί 2, εδώ είμαστε επί 10 νομίζω, ναι, σωστά, και βλέπετε φαίνεται κανονικά η κορυφή της πεντέλης. Το zoom είναι επί 10, αλλά βλέπετε ότι η φωτογραφία είναι αν όχι πάρα πολύ καλή, αλλά πιστεύω οριακά καλή. Δηλαδή είναι μια φωτογραφία που μπορείς όντως να την εμφανίσεις. Προφανώς άμα κάνεις πάρα πολύ zoom και τα λοιπά, αρχίζεις και βλέπεις ότι αρχίζουμε και χάνουμε λίγο στις λεπτομέρειες, αλλά αυτό είναι κάτι που είναι αποδεκτό όταν πηγαίνουμε σε ένα τόσο πολύ zoom. Τώρα στο θέμα AI, δυνατότητων φωτογραφιών και τα λοιπά, εδώ όπως βλέπετε του είπα, τραβώντας μόνο μία selfie, βγάλε μου το μοντέλο που κρύβεις μέσα σου, θα έλεγε κάποιος, και βλέπετε πως μας φτιάχνει. Ταυτόχρονα μπορεί να μας φτιάξει, να μας κάνει και καρτούν αντίστοιχα, εδώ φορώντας ένα φούτερ ας πούμε και με το μαλλί, και εδώ με το αρκουδάκι που δοκιμάζω την νυχτερινή φωτογραφία εντός σπιτιού. Είχα τραβήξει και μία προηγούμενη. Εδώ βλέπετε έχω τραβήξει το ίδιο αρκουδάκι, εδώ ήταν το flash το αυτόματο, τράβηξε, άναψε το flash, φαίνεται αρκετά καλή χωρίς να σπρίζει πάρα πολύ τη φωτογραφία. Εδώ είναι όταν δεν έχει το flash, απλώς γεμίζει το χώρο με πάρα πολύ φως, δεν νομίζω ότι είναι αξίσου καλή. Και εδώ έχουν σβήσει όλα τα φώτα, πραγματικά εγώ όταν τράβαγα το αρκουδάκι εδώ πέρα δεν έβλεπα καν με το φυσικό μάτι τι τραβάω, στο περίπου την έχω τραβήξει, και όπως καταλαβαίνετε δεν γίνεται να φανεί. Εδώ λοιπόν σε ένα κινητό ναυαρχίδα με τους πολύ ανώτερους φακούς, αλλά κυρίως με τους πολύ δυνατότερους επεξεργαστές, θα έκανε μια AI επεξεργασία και ίσως να έχουμε μια πιο ανεκτή φωτογραφία. Εδώ δεν μπορούσα, αλλά τονίζω ότι η συγκεκριμένη φωτογραφία είναι με απόλυτο σκοτάδι. Εγώ λοιπόν δεν μπορούσα να δω το συγκεκριμένο αντικείμενο καθώς το φωτογράφησα, για να καταλάβετε πόσο σκοτάδι είχε η συγκεκριμένη φωτογραφία. Τώρα όταν το ξαναδοκίμασα να το βγάλω μια επόμενη μέρα σε ημίφως θα πω, δεν είχε κανονικό φως, είχε λίγο φως που ερχόταν από το πλάι από ένα εξωτερικό μπατζούρι, βλέπετε ότι εδώ έχει δουλέψει πολύ καλύτερα και έχει βγει μια πολύ πιο φυσική θα έλεγα φωτογραφία. Άρα έστω και λίγο να υπάρχει φως και αν μην είναι δυνατό, η φωτογραφία θα βγει καλή. Στο απόλυτο σκοτάδι όντως ήταν πάρα πολύ δύσκολο.
Για το AI σας έδειξα δείγματα. Έχουμε κάποια έτσι ωραία gimmick να σε κάνει cartoon, να σε κάνει emoji, ό,τι θέλεις ξέρω εγώ κτλ, τραβώντας ένα πλάνο δικό σου. Και πάω στο κομμάτι του βίντεο. Εδώ λοιπόν βλέπετε βίντεο 4K στα 60 με ενεργοποιημένο και το HDR και τη σταθεροποίηση. Σε θέμα χρωμάτων, κίνηση κτλ είμαι πολύ ικανοποιημένος. Ίσως θα ήθελα λίγο ακόμα καλύτερο σταθεροποίηση. Βέβαια εδώ να πω το βίντεο είναι τραβηγμένο εντελώς στο χέρι και πιστέψτε με δεν το κράτακα καθόλου σταθερά όντως. Οπότε σε σχέση με εγώ που ξέρω που το τράβηξα, με το πόσο κούναγα το κινητό, σε σχέση με το πόσο σχετικά ομαλό έχει βγει, μπορώ να πω ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος. Τώρα, τελειώνοντας με το κομμάτι κάμερας, πάμε να δούμε τα υπόλοιπα του τηλεφώνου. Είπαμε για την οθόνη, το βλέπετε και εδώ καθώς το χρησιμοποιώ, πάρα πολύ γρήγορη απόκριση, πάρα πολύ ομαλό το scrolling, παρόλο που εδώ τώρα μπορεί να μην είναι ούτε καν στα 60 Hz. Είπαμε μπορεί να φτάσει δυνητικά μέχρι τα 144 Hz σε κάποιο παιχνίδι. Πάμε όμως να δούμε τώρα που είπαμε παιχνίδια, τι σημαίνει να παίξω ένα παιχνίδι, γιατί δεν έχει top επεξεργαστή, δεν έχει επεξεργαστεί ναυαρχίδας, θα μπορέσει να παίξει ένα παιχνίδι. Βάλαμε λοιπόν το γνωστό τεστ, το Geekbench, και βλέπετε ότι μας έβγαλε στο score 1309 στο single core και 3860 στο multicore. Επίσης τρέξαμε και το 3D Mark το test, μας έβγαλε best loop score στα 7720 και lowest 7670. Αυτό τι σημαίνει, βλέπετε, αυτό μας νοιάζει περισσότερο, το stability είναι στο 99,4, που σημαίνει ότι ακόμα και στο πιο δύσκολη φάση του test δεν έχασε κάτι από τις επιδόσεις. Αυτό όμως που είναι ακόμα πιο εντυπωσιακό, θα βάλω το ίδιο το test να το δείτε εδώ πέρα που θα έχει αποθηκευμένα τα results που έχω κάνει. Βλέπετε αυτό, βλέπετε το 7700 και το 7670. Αυτό όμως που είναι το εντυπωσιακό είναι στο stress test. Για να καταλάβετε το συγκεκριμένο, το τρέχει ουσιαστικά, αυτό το πολύ δύσκολο τεστ το τρέχει 20 φορές συνεχόμενες, περίπου επί 20-25 λεπτά. Και αυτό που μας νοιάζει είναι η επαναλαμβανόμενη απόδοση. Βλέπετε 7719, 7712, 7709. Ουσιαστικά δεν πέφτουν οι επιδόσεις του. Και το βλέπουμε και από το θέμα θερμοκρασίας. Εδώ πέρα υπάρχει, βλέπετε, θερμοκρασία από 32 έως 41 βαθμούς. Όταν πραγματικά το κινητό, αυτό που θα έλεγε κάποιος, τα έδωσε όλα. Βλέπετε την μπαταρία μόνο από αυτό το τεστ έχασε περίπου ένα 8%. Μόνο τρέχοντας το συγκεκριμένο τεστ. Τόσο πολύ δυνατό είναι. Αυτό όμως που μας ενδιαφέρει είναι ότι ακόμα και σε πολύ δύσκολες συνθήκες η θερμοκρασία ανέβηκε μέχρι τους 41 βαθμούς. Πιστέψτε με, έχω δει κινητά να περνάνε τους 45 και να πλησιάζουν τους 50 βαθμούς. Και εκεί χάνει αυτό το stability στο performance. Δεν θα δείτε αυτή τη γραμμή, βλέπετε εδώ την ίσια, που σου λέει ότι ακόμα και σε πολύ δύσκολες συνθήκες, ακόμα και όταν θα ανέβει η θερμοκρασία, εγώ θα σου αποδίδω το ίδιο. Είναι ένα πολύ μεγάλο βασικό πρόβλημα, ειδικά στα κινητά που έχουν τους top επεξεργαστές, που τους πληρώνεις διπλή και τριπλή τιμή. Οπότε από αυτό το κομμάτι είμαι πλήρως ικανοποιημένος. Ναι, δεν είναι ό,τι πιο γρήγορο, είναι πάρα πολύ καλό. Στο Antutu, ας πούμε, το σκορ είναι γύρω στο 1.200 με 1.300, ενώ ξέρουμε ότι υπάρχουν κινητά που μπορούν να αποδώσουν κοντά στα 4 εκατομμύρια. Αλλά για αυτά που θέλεις και αυτά που θέλεις να σου αποδώσει, θα το δώσει πάντα στο 100%. Εντάξει, είδαμε και το DevCheck και όλα τα υποσυστήματα, το operating system τι έχει και τα λοιπά, η μπαταρία που λέγαμε, το δίκτυα, τα application, τις κάμερες, όλα είναι μια χαρά κομπλέ. Τσεκάραμε και το Netflix που το είχε προεγκατεστημένο, νομίζω είναι εδώ μέσα, ναι, να το βλέπετε προσκευασμένο μέσα στο δείξω τώρα. Είναι, υποστηρίζει φυσικά Full HD το L1 το πρωτόκολλο, υποστηρίζει όλα τα HDR απλό, HDR10, 10+. Το μόνο που δεν υποστηρίζει είναι το Dolby Vision.
ναι, αυτό όντως δεν το υποστηρίζει. Το είδα και στα specs και εντός του Netflix αυτό διαγνωστικό που έχει. Πάμε τώρα να βγάλουμε συμπεράσματα μετά από όλα αυτά που είπαμε για το συγκεκριμένο τηλέφωνο. Είπαμε είναι ένα τηλέφωνο της Realme με 12 GB RAM και 512 αποθηκευτικό. Είπαμε τους επιδόσεις του επεξεργαστή. Φοράει, είπαμε, το Snapdragon το 7 Generation 4 και είναι λίγο πάνω από τα 500 ευρώ το συγκεκριμένο, 539 για την ακρίβεια. Άρα, πού τοποθετείτε? Είπαμε τοποθετείτε στην πάνω κατηγορία των mid-range κινητών. Για μένα λοιπόν, εφόσον είναι σε αυτή την κατηγορία, κυρίως ως προς τη τιμή και ως προς τις επιδόσεις, ουσιαστικοί ανταγωνιστές του αυτή τη στιγμή είναι το Redmi ή το Note 15 Pro Plus ή το Samsung το Galaxy το A56. Τι όμως πιστεύω ότι έχει καλύτερα από τα συγκεκριμένα? Καταρχάς η μπαταρία, το είπαμε, 7.000 το συγκεκριμένο, 6.500 του Redmi. Καλά, το Samsung και το συζητάμε στα 5.000. Φόρτιση 80 το συγκεκριμένο, 100 το Xiaomi, 45 μόνο το Samsung. Κάμερα 200 και αυτό και το Xiaomi, 50 του Samsung. Το μόνο που έχει 3,5X zoom οπτικό, δεν έχει ούτε το Xiaomi ούτε το Samsung. 6,8 η AMOLED είπαμε και στο Xiaomi, 6,7 στο Samsung. Η συγκεκριμένη μόνη όμως μπορεί να φτάσει στα 144 Hz. Και αυτό που το βλέπεις κατευθείαν είναι η φωτεινότητα. 6.500 nits peak το συγκεκριμένο, 3.000 το Xiaomi, 2.500 το Samsung. Άρα βλέποντας όλα αυτά τα specs και συγκρίνοντας και τις τιμές, γιατί μιλάμε για δύο τηλέφωνα που αυτή τη στιγμή επίσημη τιμή, όπως και στο συγκεκριμένο, η επίσημη τιμή του είναι στα 539, η επίσημη τιμή του Samsung του A56 είναι στα 549, προσέξτε, εκείνο είναι 8256, ενώ το Xiaomi που έχει τα αντίστοιχα specs, δηλαδή 512, ακριβώς το ίδιο δηλαδή σαν το συγκεκριμένο, ενώ και σε εκείνο είναι η τιμή του στα 549, αυτή τη στιγμή τρέχει μια προσφορά στα 499. Και εδώ ίσως ήταν και ένα από τα αρνητικά εντός εισαγωγικών, θα έλεγα, που θα ήθελα συγκεκριμένο. Δηλαδή θα μ' άρεσε και αυτό να ήταν κάτω από το ψυχολογικό όριο των 500 ευρώ, να στα 499. Εντάξει, μικρό το κακό θα έλεγε κάποιος, γιατί σου δίνει πολύ περισσότερα σε κάποια επιμέρους πράγματα. Το ότι έχει τον ίδιο επεξεργαστή βέβαια δεν σημαίνει ότι είναι το ίδιο γρήγορο. Έκανα συγκριτικό και στα διαγνωστικά τεστ των συγκεκριμένων. Το συγκεκριμένο έτρεχε στα 1000, να δω το Geekbench, πρέπει να το έχω εδώ πέρα. Βλέπετε το Geekbench δίνει 1309-1310 ουσιαστικά, όταν το Redmi Note 15 Pro Plus με τον ίδιο επεξεργαστή δίνει κάτι λιγότερο στο single, 1250, και το Samsung περίπου το ίδιο, στο 1300. Άρα έχει την ίδια εντός εισαγωγικών υποδύναμη, ίσως και λίγο καλύτερη. Εκεί που κάνει βέβαια μεγάλη διαφορά με το Xiaomi, που φοράει ναι μεν το Snapdragon 7 αλλά το S, όχι τον απλό, το standard, είναι η S η έκδοση, και στο multicore δίνει 3300, όταν εδώ αν το ξανατρέξω μια-δύο φορές μπορεί να δούμε και πάνω από 4.000 στο multicore. Άρα σε θέμα πολλαπλών εφαρμογών και πόσο γρήγορα φορτώνουν από τη μνήμη κτλ, το Realme θα αποδειχθεί στην πράξη πολύ γρηγορότερο. Εκεί πηγαίνει καλά, μπορώ να πω, και το Samsung. Στην πράξη βέβαια ίσως αν το έχει κάποιος δίπλα ίσως να φανεί πιο γρήγορο το Realme, γιατί είναι το μόνο από τα τρία που έχει DDR5 εσωτερική μνήμη και UFS, δηλαδή το πρωτόκολλο που επικοινωνεί η μνήμη με το κινητό, στο 3,1. Άρα και από αυτό το κομμάτι μνήμης και ταχύτητας απόκριση μνήμης με επεξεργαστή είναι στις λεπτομέρειες λίγο καλύτερο.
Οπότε πάμε τώρα στα τελικά συμπεράσματα. Θα πάρει κάποιος ένα mid-range με πάνω από 500 ευρώ? Εγώ πιστεύω ότι εφόσον κοιτάζεις αυτή τη τιμή και εφόσον είπαμε οι ανταγωνιστές που περίπου κυμαίνονται, είναι περίπου στα ίδια λεφτά, αλλά χάνει ο καθένας σε κάποια από τα επιμέρους θέματα, εγώ πιστεύω ότι η νικητής αυτής της upper mid-range κατηγορίας είναι το συγκεκριμένο. Είναι πολύ πρόσφατο, είναι περίπου μόνο 2 εβδομάδες κινητό, αλλά πιστεύω ότι ήρθε για να καθιερωθεί σε αυτή την κατηγορία. Είναι το πιο δυνατό, έστω και λίγο, από τα τρία. Το πιο βασικό, ότι έχει stability, ακόμα και όσο το πιέσουμε, όσο και να παίξουμε, όσο και να τραβήξουμε βίντεο δυνατά 4K κτλ, δεν θα χάσει τη σταθερότητά του. Παρένθεση, έχω δει πολλά κινητά ναυαρχίδες, όπως λέμε, να πας να τραβήξεις 15 λεπτά 4K βίντεο και να σταματάει και να σου λέει έχω πάθει overheating, σταματάω την εγγραφή βίντεο. Εδώ δεν θα το πάθετε ποτέ, πιστέψτε με. Οπότε μόνο για αυτά, δηλαδή κάμερες, stability και το πρώτο που είπαμε ξεκινώντας το βίντεο, μπαταρία, για μένα είναι η επιλογή μου αν κάποιος θέλει να είναι σε αυτό την γκάμα τηλεφώνων των συν πλην 500 ευρώ. Και μάλιστα επειδή έκανε και επιλογή η εισαγωγική εταιρεία και δεν φέρνει κάποιες μικρότερες εκδόσεις, πρέπει να πάρετε στο απλό το Pro, όχι το Pro Plus. Αν πάρετε το Pro Plus θα πάρετε κατευθείαν τη μεγάλη με τα 12-512. Άρα έτσι κι αλλιώς σας οδηγεί να πάρετε την πιο τελικιασμένη εντός εισαγωγικών έκδοση, που θα έχει όλες τις ρυθμίσεις και όλα το χώρο και την ταχύτητα που θα χρειάζεστε, και πιστέψτε με, σε απλή καθημερινή χρήση ή και λίγο παραπάνω δεν θα έχετε να ζηλέψετε τίποτα από κινητά της διπλής, για να μην πω της τριπλής τιμής. Βλέπει 1500 ευρώ συν. Οπότε αυτά για τα αρνητικά ή θετικά, πολύ περισσότερα φυσικά τα θετικά. Τώρα να πω και ένα τελευταίο αρνητικό, το σκέφτηκα για τελευταία στιγμή. Δεν μου αρέσει που έχει τόσο χαμηλά το fingerprint sensor. Βέβαια βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ γρήγορος, είναι ακαριαίο το πόσο φορτίζει, αλλά θα το ήθελα λίγο πιο ψηλά. Το έχω συνηθίσει ίσως, εντάξει, είναι θέμα συνήθειας. Λοιπόν, κλείνει η παρένθεση. Οπότε για μένα είναι πολύ θετική η επιλογή, αν κάποιος είναι διαθετημένος να δώσει αυτά τα χρήματα, να πάει στο συγκεκριμένο τηλέφωνο και να μην επιλέξει ειδικά το πιο brand της Samsung, και πιστέψτε με ότι θα βγάλει τα χρήματά του στο έπαρκον και δεν θα λυπηθεί τα συγκεκριμένα χρήματα. Λοιπόν, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αν τυχόν έχω ξεχάσει κάτι, ευχαρίστως να μου γράψετε από κάτω στα σχόλια, σας απαντήσω. Μπορεί να δω και πράγματα μετά και το πέρας του βίντεο. Σας είπα, το είχα για λίγες μέρες. Οπότε ό,τι θέλετε μου γράφετε από κάτω στα σχόλια. Ευχαρίστως σας απαντήσω, γιατί αν κάποιος θέλει να δώσει 500+ ευρώ πρέπει πραγματικά να ξέρει ότι πού πάνε τα χρήματά του και όχι να τα πετάει έτσι, και να παίρνει κάτι καλό που θα του μείνει για κάποια χρόνια και θα το χρησιμοποιεί συνεχώς. Λοιπόν, στα σχόλια ό,τι θέλετε με ρωτάτε, σας απαντάω για την κρίση μου και για τις δυνατότητες του τηλεφώνου. Αν σας άρεσε το βίντεο, το ξέρω βγήκε πάρα πολύ μεγάλο, αλλά είναι για αυτούς που πραγματικά ίσως θα θέλουν να αγοράσουν το τηλέφωνο. Αν σας άρεσε λοιπόν το βίντεο, ένα like και ένα subscribe στο κανάλι, και θα τα πούμε σε κάποιο επόμενο βίντεο με πιο απλό και σίγουρα πιο σύντομο βίντεο unboxing. Ευχαριστώ πολύ.